Έχουμε ήδη Μάρτιο, τώρα θα αρχίσει η περίοδος για τους γάμους και τις βαφτίσεις. Ετοιμαστείτε, προετοιμαστείτε. Σε αυτά τα πλαίσια θα σας δείξω κι εγώ την υπέροχη εταιρεία Bella που έχει έρθει, Bella P, η οποία όπως ξέρετε έχει μεγέθη και 56. Ξεκινήσουμε από το νέο χρώμα, το σωμόν, αυτό το πολύ γλυκό σωμόν, το οποίο υπάρχει σε κοστούμι, υπάρχει όμως και σε ταγέρ, δηλαδή με φούστα, και πολύ ωραίο είναι και το φόρεμα με το λίγο πιο κοντό σακάκι που έχει αυτό το σατέν εδώ στο γιακά. Υπέροχα συνδυάζονται αυτά τα δυο της πουκάμισα, αναλόγως τι θέλετε, το μακρύ με το μανίκι και το τοπάκι. Είναι υπέροχα με το σωμόν. Έπειτα θα συνεχίσουμε, αυτά τα πουκάμισα θα συνδυαστούν τέλεια και σε αυτό το κοστούμι, με σμόκινγκ γιακά και μονόκουμπο. Υπάρχει φούστα και σε αυτό. Όπως το σωμόν που σας έδειξα, το σύνολο, το κοντό, το σακάκι με το φόρεμα, υπάρχει και σε γαλάζιο που είναι υπέροχο πραγματικά. Πολλά χρόνια δουλεύουμε αυτά τα σύνολα με το πολύ ωραίας εφαρμογής παντελόνι της Bella P, υπάρχει σε γαλάζιο με αυτή την μπλούζα από πάνω. Ή αν δεν σας αρέσει μπορείτε να το συνδυάσετε με μια πάρα πολύ όμορφη πουκαμίσα. Σύνολο είναι αυτό, με ένα ανάγλυφο ύφασμα και σχέδιο. Το κόκκινο το κοστούμι μας, πάλι με το σμόκινγκ γιακά, που έχει και φούστα επίσης και φόρεμα, και έχει σε κόκκινο και το σύνολο που είδαμε σε γαλάζιο. Υπέροχους συνδυασμούς με αυτά εδώ τα χρώματα, και θα σας τελειώσω με αυτό το μαύρο σύνολο που είναι όπως το κόκκινο. Θα τα βρείτε στο emilu.gr, παίρνετε ιδέες, πρέπει να κάνετε από τώρα τις αγορές σας ή την προετοιμασία για να προλάβετε την εποχή.